Πριν από 10 λεπτά, ο Τομ σταμάτησε από το διπλό οδόστρωμα R445 και βρέθηκε σε έναν άγνωστο πίσω δρόμο που κατέβηκε απότομα στην αρχή, αλλά σταδιακά ισοπεδώθηκε μετά από περίπου 1 χιλιόμετρο. Υπήρχε μια έντονη αντίθεση μεταξύ των δύο δρόμων, και όσο παρανοϊκό και αν ήξερε ότι ήταν, υπήρχε κάτι παράξενα ενοχλητικό στο να ταξιδεύει για σχεδόν 100 μίλια σε δρόμους φωτισμένους από πορτοκαλί φώτα του δρόμου. Μόνο για να ταξιδέψω ξαφνικά κάτω από ένα όπου τα μόνα φώτα που παρέχονται ήταν από τους προβολείς του οδηγού και τα μάτια της γάτας που έτρεχαν στη μέση του δρόμου. Το ραδιόφωνο του αυτοκινήτου είχε τελικά χάσει το σήμα, αφήνοντας τον Τομ με τη μονότονη τριβή των ελαστικών του αυτοκινήτου στο απεριποίητο χαλίκι το μόνο soundtrack για το υπόλοιπο ταξίδι. Έχοντας το βλέμμα του στο δρόμο, άπλωσε το αριστερό του χέρι και άρχισε να αισθάνεται γύρω του τις οδηγίες που είχε εκτυπώσει από τους χάρτες Google, ενώ κρατούσε σταθερά το δεξί του χέρι στο τιμόνι. Όταν το χέρι του φύτεψε πάνω σε κάτι γλιώδες, αποφάσισε να τραβήξει για να δει πιο προσεκτικά. Ο Τομ σταμάτησε αργά το αυτοκίνητό του. Οι προβολείς έσβησαν και το soundtrack του σταμάτησε, αφήνοντας τον σε απόκοσμη μοναξιά στη σκοτεινή, ήσυχη εξοχή. Οι σκιερές επιφάνειες των πολλών πυκνών καταπράσινων δασών που κάλυπταν και τις δύο πλευρές του δρόμου εξαφανίστηκαν από το παρμπρίζ. Άναψε το φως του διαμερίσματος ακριβώς από πάνω του, κάνοντας τον να νιώσει ξανά ασφάλεια. Συνειδητοποίησε το οξύμορο σε αυτό, νιώθοντας μεγαλύτερη ασφάλεια από το να κάνεις κάτι που σε κάνει πιο εύκολο να ξεχωρίσεις μόνος σου στη μέση του πουθενά. Είδε τα φύλλα οδηγιών του θαμμένα κάτω από πολλά άδεια κόκκινα μπουλκάν και άδεια πακέτα σάντουιτς που είχα σκουπίσει το πάτωμα του αυτοκινήτου, και τα μάζεψε. Καθώς μελετούσε τις οδηγίες για δεύτερη φορά εκείνο το βράδυ, το τηλέφωνο του άρχισε να χτυπάει. Ήταν το αφεντικό του, ο Μάρκ. «Γεια, τι συμβαίνει, κάποιος, γεια σου, κάποιος, ναι, Μάρκ, Ιησούς Χριστός, Τομ. Προσπαθώ να επικοινωνήσω μαζί σας τα τελευταία 15 λεπτά. Πού είσαι, το σήμα έχει φύγει, φίλε. Είμαι στη μέση του πουθενά. Τι θέλεις πάντως, απλώς κάνω check-in για να δω αν είσαι ασφαλής. Εκεί με ανησυχούσες, Τομ. Νόμιζα ότι είχες μάθει χειρότερα. Διασώθηκε πάνω μου. Διασώθηκε για εσάς, τι με παίρνεις, λοιπόν, εδώ είναι μια ενδιαφέρουσα ερώτηση για εσάς. Θα έπρεπε να ανησυχεί ακριβώς, είμαι αυτός που βγάζει το λαιμό μου έξω, όχι εσύ. Παρακαλώ, διαφωτίστε με για τον ακριβή κίνδυνο που αναλαμβάνετε εδώ. Εξάλλου, είναι μόνο μια πηγή νερού. Σταματήστε να συμπεριφέρεστε σαν να είναι το Area 51 ή κάτι σκατά. Γεια σου, μου μιλάς με αυτόν τον τρόπο άλλη μια φορά. Σε μειώνω στο 10%. Ο Μάρκ δεν είχε απειλήσει ποτέ πριν τον Τομ. Δεν ήταν όμως ότι ήταν μια κενή απειλή. Ο Μάρκ σχεδόν πάντα ικανοποιούσε τις υποσχέσεις του. Ο Τομ δεν τον είχε ακούσει ποτέ πριν. Απλώς δεν μπορούσε να τον πάρει στα σοβαρά γιατί ήταν τόσο τετράγωνο. Την πρώτη φορά που τον συνάντησε ο Τομ, καθόταν στο γραφείο του και φορούσε ένα καρό ερυθρόλευκο πουκάμισο που ήταν 2 νούμερα πολύ μεγάλο για εκείνον, μαζί με αυτή την πολύ κοντή, φρικτή φωσφορίζουσα πράσινη γραβάτα. Ωστόσο, το πρόσωπό του ήταν φαρδιά χοντρά γυαλιά που μεγέθυναν τα γυαλιστερά μάτια του σε 3 φορές το μέγεθός τους. Είχε άσχημα υποχωρούντα μαλλιά και ήταν λαδωμένα προς τα πίσω με μικρές μπούκλες που ανέβαζαν ανεξέλεγκτα σε διάφορα σημεία. Ωστόσο, το μόνο πράγμα που ο Τομ δεν θα ξεχνούσε ποτέ από εκείνη τη στιγμή ήταν όταν έβαλε τα μάτια του στην πλαισιωμένη αφίσα του Magnum πάει ακριβώς πάνω από το γραφείο του. Αυτό και το πρώτο πράγμα που του είπε ποτέ, είμαι υδροχόος πριν δείξω μια άλλη πλαισιωμένη αφίσα αστερισμών στο μακρινό τοίχο. Μετά από αυτή τη συνάντηση, ο Μάρκ κέρδισε το παρατσούκλι του υδροχόου πίσω από την πλάτη του, κάτι που ο Τομ ήταν σίγουρος ότι ακόμα αγνοούσε. Ο Τομ τον φαντάστηκε ως το τελευταίο άτομο με το οποίο θα έκανε κάτι παράνομο. Εντάξει, λυπάμαι φίλε, είμαι λίγο αγανακτισμένος με όλο αυτό το θέμα. Μην ανησυχείς όμως για μένα, ξέρεις ότι μπορείς να βασιστείς σε μένα. Αυτή τη στιγμή, είμαι απλώς παρκαρισμένος στην άκρη του δρόμου, περίπου 5 λεπτά από την πηγή. Νομίζω ότι έρχονται 3 δεξιές στροφές. Ναι, 3. Απλώς προσπαθώ να μάθω ποιο είναι. Εντάξει, τύπωσα οδηγίες πριν από λίγες μέρες και τώρα που το σκέφτομαι. Δεν ξέρω που βρίσκονται αυτή τη στιγμή, αλλά θα τα ψάξω στο τηλέφωνό μου πάντως. Από όσο θυμάμαι όμως, είναι το πρώτο σωστό. Ναι φίλε, το πρώτο ακούγεται σχεδόν σωστό. Ο Τομ ξεφύλισε τη σελίδα. Ναι, το πρώτο. Εντάξει, μέχρι στιγμής τα παστέλια Τομ. Ήξερα ότι μπορούσα να βασιστώ σε σένα. Θυμηθείτε, το μόνο που έχετε να κάνετε είναι να φτάσετε εκεί, να τραβήξετε ένα βίντεο, μερικές φωτογραφίες, να βρείτε ομικρομετόνο, την μπορείτε και μετά να φύγετε από εκεί. Μακάρι να ήταν τόσο εύκολο, αλλά ευχαριστώ πάντως. Και πείτε μου, γιατί δεν επιτρέπετε να χρησιμοποιώ σωστή κάμερα, το βίντεο πρέπει να φαίνεται ερασιτεχνικό. Χρησιμοποιήστε το τηλέφωνό σας μόνο Τομ. Τίποτα επαγγελματικό. Απλώς τραβήξτε το υλικό για μένα, φέρτε μου το τηλέφωνό σας και μετά θα κάνω τα υπόλοιπα. Εντάξει,
ακούγεται καλό. Τα λέμε. Περίμενε, Τόμ. Λοιπόν, κάτι ακόμα μου επιτρέπετε. Όταν δεν ήθελες να το ακούσεις, η φωνή του Μαρκ φαινόταν περισσότερο εκφοβιστική παρά ενοχλητική, με τον Τόμ να περιμένει το δεύτερο. Μη μου το μπερδεύεις αυτό. Το κλικ στο κλείσιμο ήταν ο μικρομετόνο, τι πιο υποστηρικτικό είχε ακούσει ο Τόμ όλη τη νύχτα. Εντάξει, τα λέμε, μαλάκα. Είπε, όχι πριν ελέγξει το τηλέφωνο για να βεβαιωθεί ότι είχε φύγει. Ο Τόμ έριξε το πίσω του τηλέφωνο στη τσέπη του παντελονιού του, τεντώνοντας το τζιν όσο μπορούσε, με τον αντίχειρα και τον δείκτη του. Γύρισε για να περπατήσει πίσω στο αυτοκίνητό του, έχοντας περιπλανηθεί αδιάφορα λίγα μέτρα μπροστά, ενώ μιλούσε στο τηλέφωνο με τον Μαρκ. Κάρφωσε το βλέμμα του στο φως του διαμερίσματος, που εξακολουθούσε να έβγαινε έντονα από το αυτοκίνητό του. Κάθε βήμα, μετατοπίζοντας το όραμά του για το φως πάνω κάτω στο απέραντο κατάμαυρο περιβάλλον, σχεδόν σαν να πλησίαζε ένα φως στην άκρη ενός τούνελ. Άλλο οξύμορο, σκέφτηκε μέσα του ο Τόμ. Το πιο δύσκολο μέρος της ανεπιθύμητης αποστολής του ήταν ακόμα μπροστά του. Ο Τόμ μπήκε ξανά στο αυτοκίνητό του, αφήνοντας το φως από πάνω του αναμένο. Από την ποτηροθήκη, σήκωσε το δείγμα μπουκαλιού νερού που έφερε μαζί του και ήπια την τελευταία γουλιά από αυτό, αφήνοντας μόνο μια ντρίμπλα στο μπουκάλι. Παρακολούθησε την ίδια ντρίμπλα να γλιστράει στην εσωτερική άκρη και να σπάει σε μικρότερες σταγόνες όταν χτύπησε στον πάτο. Έριξε το νερό στο στόμα του για λίγα δευτερόλεπτα πριν το καταπιεί, ανατριχιάζοντας από τη συντριπτικά θαμπή γεύση που άφησε στο στόμα του, σαν να κατεβαίνει ο ίδιος ο θάνατος στο λαιμό μου. Σκέφτηκε από μέσα του. Σαν νερό με την ίδια γεύση, αλλά που δεν αναζωογονεί, σαν να ήταν καρικευμένο με τον πιο στεγνό πυλό από ένα παλιό νεκροταφείο, το να το κάθεται στο ζεστό αυτοκίνητο με το καπάκι ανοιχτό δεν του έκανε χάρη. Μπάλα μέχρι να αθληθεί. Ο Τόμ διάβασε ήσυχα την ετικέτα στον εαυτό του. Ήταν μια τόσο απίστευτα γενική ονομασία για το εμφιαλωμένο νερό, αλλά τι άλλο να περίμενε κανείς από μια μάρκα σούπερ μάρκετ, ο Τόμ είχε πάντα αυτά τα πράγματα στο πιεστήριο του στο σπίτι του, και πολλοί από τους συναδέλφους του έφερναν το ίδιο νερό για να δουλέψουν μαζί τους κάθε μέρα. Ωστόσο, ήταν ένα περίεργο πρωινό, και σχεδόν όλοι εκεί, συμπεριλαμβανομένου του ίδιου, είχαν όλοι παρατηρήσει και μετά παραπονέθηκαν, σχεδόν την ίδια ώρα, πόσο άσχημη γεύση είχε ξαφνικά το εμφιαλωμένο νερό. Εμφιαλωμένο στην πηγή της μπάλας μέχρι να ξεπηδήσει. Συνέχισε να ψιθυρίζει. Ο Τόμ τσίμπησε το κρύο οδοντωτό μέταλλο του κλειδιού του αυτοκινήτου του, χρησιμοποιώντας το για να σύρει ολόκληρο το σετ του πάνω στο ταμπλό. Τα μπρελόκ έκαναν έναν περίεργο ήχο στρέβλωσης καθώς γλιστρούσαν προς τα κάτω στη γαμπίλη άκρη και στη συνέχεια κουνούσαν για λίγο ενώ κρέμονταν στον αέρα προτού τελικά μελετήσουν. Ακριβώς τη στιγμή που επρόκειτο να σβήσει ξανά το φως του διαμερίσματος και ξεκίνησε για το υπόλοιπο του ταξιδιού του, άφησε το θρώισμα από τους θάμνους, τον ακινητοποίησε και κλείδωσε κάθε μυ στο σώμα του. Η φρικτή γεύση του χαλασμένου νερού επέστρεψε. Ο Τόμ κράτησε τον διακόπτη κλειδωμένο ανάμεσα στον αντίχειρα και τον δείκτη του και γύρισε το κεφάλι του τόσο αργά που ένιωσε τους μύες του λαιμού του να χαλαρώνουν ξανά. Καθώς σήκωνε το χέρι του πίσω από το φως, το μυστηριώδες θρώισμα επέστρεψε. Μόνο που αυτή τη φορά ήταν πιο δυνατά και πιο μακριά. Η πηγή του ήχου ανακάτευε και άλλαξε ένταση, σαν ο μικρομετόνο, τι το έκανε να τριγυρνούσε σε έναν αγώνα. Ο Τόμ έβαλε το κλειδί στην ανάφλεξη όταν ο ήχος πλησίασε για τρίτη φορά και γύρισε το κλειδί όταν τελικά έπεσε ξανά. Ο βρυχυθμένος κινητήρας του Τόμ έδωσε ζωή στην απέραντη ήσυχη ύπαιθρο γύρω του και σχεδόν τόσο γρήγορα όσο η μηχανή του είχε γεμίσει αυτό το κενό, ένα λεπτό, ψηλό τρίξιμο ξέσπασε από τους θάμνους, τόσο δυνατό που τρύπησε το φράγμα του ήχου του αυτοκινήτου του, αναγκάζοντας τον Τόμ να πιάσει γρήγορα και τα δύο του αυτιά από τον πόνο και. Ο Τόμ ούρλιαξε από τον πόνο, καρφώνοντας τα μάτια του στα τρεμάμενα κόκκινα μπουλκάν που ένιωθε να χτυπούν γύρω από τα πόδια του, συνειδητοποιώντας ότι το απροσδόκητο τρίξιμο είχε φέρει τον Τόμ σε μια ακίνητη αντανακλαστική στάση, επανήλθε στη δράση, έστρεψε το κλειδί που ήταν τοποθετημένο στην ανάφλεξη και χτύπησε και τα δύο χέρια στον τροχό. Έσφιξε απελπισμένα για το μοχλό του κυβωτίου ταχυτήτων και χτύπησε δυνατά το πόδι του στον γκάζι. Όταν οι λαμπεροί προβολείς του φώτισαν τον επαρχιακό δρόμο που επιτάχυνε προς το μέρος του αμέσως μετά, και η ανυπόφορη φαλαινοθυρία γρήγορα διαλύθηκε στη σιωπή, η ανακούφιση πέρασε από το σώμα του Τόμ που έτρεμε. Ο Τόμ επανασυνδέθηκε με το περιβάλλον του μετά από λίγα δευτερόλεπτα, έχοντας υποκύψει στο σουρεαλισμό όσον είχε περάσει. Μόνο τότε κατάλαβε πόσο επικίνδυνα γρήγορα ταξίδευε στην πραγματικότητα. Χαμήλωσε την ταχύτητά του και προσπάθησε να σταθεροποιήσει την εστίασή του, κάτι που δυσκολεύτηκε με την καρδιά του να χτυπά δυνατά στο θώρακά του και τα αυτιά του να βουίζουν μουδιασμένα. Συνέχισε το δρόμο, με τις σκέψεις του τόσο απασχολημένες με όσα μόλις είχε ακούσει που παραλίγο να χάσει την πρώτη δεξιά στροφή για τα ελαττήρια. Πάτησε φρένο ξαφνικά, φέρνοντας το αυτοκίνητο σε ένα φλεγόμενο ουρλιαχτό. Έστριψε δεξιά και συνέχισε αυτόν τον δρόμο για λίγα λεπτά, με την ταχύτητά του να ποικίλει ανάλογα με το πόσο βαθιά είχε παρασυρθεί στις δικές του σκέψεις. Μετά από λίγο, ήρθε σε μια είσοδο. Ήταν ένα κενό στους φράκτες που αποτελούνταν από ένα μικρό τραπεζοειδές κομμάτι από μεγάλα γκρίζα βότσαλα που χώριζε ένα μικρό ξύλινο φράχτη μακριά από το δρόμο. Οδήγησε πάνω στα βότσαλα, με τα λαστιχένια λάστιχά του να σκάνε και να τα τρίζουν θορυβόδι κάτω από το βάρος του αυτοκινήτου. Ο Τόμ άναψε τους προβολείς για να έχει καλύτερη θέα στο πεδίο πίσω από τον φράχτη. Πως έφερε έναν φακό, σκέφτηκε από μέσα του.
Αρχικά, το χωράφι φαινόταν πολύ βασικό, σαν ένα κανονικό στρέμμα χόρτου για την εκτροφή βοηδών. Αυτό δεν μπορεί να είναι. Σκέφτηκε από μέσα του, πού είναι η κοιλάδα, όταν πλησίασε το φράχτη με προσοχή. Οι προβολείς του αντανακλούσαν μια μικρή πλαστική πινακίδα που ήταν στερεωμένη στον φράχτη με μαύρα δεσίματα καλωδίων. Αυτή η υπόθεση προστατεύεται από την ασφάλεια του Κέννεντι, αναφέρει. Όταν ο Τομ έφτασε στο φράχτη, εντόπισε μια μικρή κοιλάδα που κατέβαινε μερικές εκατοντάδες μέτρα προς τα αριστερά του, μπάλα μέχρι να ξεπηδήσει. Ήταν πλέον σίγουρος ότι τα είχε βρει. Ο Τομ έβγαλε το τηλέφωνό του από την τσέπη του και χτύπησε τον Μάρκ. «Γεια σου, Τομ», ο Μάρκ απάντησε μετά από 2 κουδουνίσματα. «Γεια, το βρήκα». «Τα ελαττήρια, ωραία, θυμηθείτε τώρα τη διευθέτησή μας. Μπαίνεις εκεί, φωτογραφία σε βίντεο, και μετά βρίσκεις όμικρον με τόνο, τι μπορείς και βγαίνεις. Και σε παρακαλώ, προσπάθησε να είσαι όσο πιο γρήγορος μπορείς». Ωστόσο, έχοντας πει αυτό, ο Τομ παρατήρησε μια απειλητική αλλαγή στη φωνή του. «Δεν μπορείτε να επιστρέψετε κοντά μου με άδεια χέρια. Αν το κάνεις, έχεις τελειώσει. Όχι μόνο με αυτήν την αποστολή, αλλά και με αυτήν την εταιρεία. Είναι τόσο απλό». «Σοβαρά μιλάς, με πιέζεις πάρα πολύ εδώ, φίλε». Ο Μάρκ σταμάτησε για λίγο και μετά έβγαλε έναν ανυπόμονο αναστεναγμό. «Εντάξει, Τομ, με ακούς και με ακούς από κοντά. Είμαι πολύ σοβαρός γι' αυτό, και έχω αρχίσει να σκέφτομαι ότι δεν μπορείτε να καταλάβετε ακριβώς πόσο σοβαρός είμαι». Ο Μάρκ είχε αρχίσει να τον τρομάζει πραγματικά. Το ξαφνικό δηλητήριο στον τόνο του είχε ασπρίσει εντελώς τις προκαταλήψεις του Τομ για αυτόν. Εντάξει, σε παρακαλώ ηρέμησε, φίλε. Δεν μου λες τι να κάνω εδώ». «Δεν σου έλεγα. Ήμουν απλά». «Δεν μου λες τι να κάνω». Επανέλαβε, βρυχώνοντας το τηλέφωνο που τρίζει. «Και σίγουρα δεν με διακόπτεις όταν σου μιλάω. Κάνεις πολύ καλά που ξέρεις που βρίσκεσαι μαζί μου. Φιλόδοξη και λιγότερο αδιέξοδη χαλαρή, θα σου το πω για άλλη μια φορά. Και καλύτερα να βεβαιωθείς ότι θα με αφήσεις να το τρυπήσω στο κρανίο σου. Είμαι αυτός που δίνει τις εντολές εδώ. Είμαι αυτός που σου λέει τι να κάνεις. Δεν μου λες τι να κάνω. Στην πραγματικότητα, δεν λέτε καν σε κανέναν στην παρέα μου τι να κάνει. Είμαι εγώ για σένα. Σκοντάφτεις και περιμένεις δουλειά. Μοιάζεις με κάτι που έσυρε ένας αρουραίος από ένα χαντάκι, και είσαι μισή μέρα μακριά σου, κουνώντας τους αντίχειρές σου, δεν συνεισφέρεις τίποτα άλλο παρά μια κερδοσκοπική όθηση σε αυτό το χαρτί. Αν ήταν αλλιώς, δεν θα ήμουν ακόμα ο νοθρός που έβγαινε σε ένα μοναχικό δρόμο και εκτελούσε κάθε εντολή που τους γάβγιζε στο τηλέφωνο. Ξέρεις τι, Τομ, θα κάτσω ευχαρίστως εδώ και θα ακούσω τους λόγους που μπορείτε να βρείτε για να προσπαθήσετε να ξεφύγετε από αυτόν. Συνεχίστε, παρακαλώ διασκεδάστε με εδώ. Αν ο Τομ δεν ήταν πεπισμένος ότι ο Μάρκ μπορούσε να τον άκουγε να τρέμει στο τηλέφωνο, θα νόμιζε ότι ήταν τόσο σιωπηλός όσο η νύχτα ήταν κρύα. Πέρασαν λίγα δευτερόλεπτα χωρίς λόγια πριν το βιβλίο του Μάρκ ξανά. Αυτό σκέφτηκα. Δεν μου λες τι να κάνω εδώ, Τομ. Εσύ είσαι αυτός που δουλεύεις για μένα. Δεν είναι το αντίστροφο και δεν θα γίνει ποτέ. Ο Τομ μένει άφωνος. Σχεδόν ένιωθε τη βαριά, υγρή αναπνοή του Μάρκ να έρχεται από τα ηχεία και να ψεκάζει το δεξί του αυτί. Κατέβασε το τηλέφωνό του παράλληλα με το στήθος του και το κράτησε σφιχτά στο χέρι του, νιώθοντας ένα ζαλισμένο μείγμα τυφλής οργής και σύγχυσης. Αργά, σήκωσε το τηλέφωνο κοντά στο αυτί του. «Ποια είναι η αιμονή σας με αυτό?» ρωτάει σιγά, προσπαθώντας να συνθέσει τον εαυτό του. «Δεν το καταλαβαίνεις καθόλου, Τομ», απάντησε, ακούγοντας περισσότερο συγκαταβατικό παρά θυμωμένος αυτή τη φορά. «Το δίσος μονερό και πως αρρωσταίνουν όλοι αυτοί οι άνθρωποι από αυτό. Οι εβδομάδες και οι εβδομάδες και τελικά οι μήνες των ερευνών για να μην καταλήξουν σε τίποτα. Ούτε ίχνος. Όλη αυτή η σκληρή δουλειά που έχει γίνει μόνο για να μην βρουν καμία επιζήμια αιτία. Οι άνθρωποι εδώ έξω έχουν κάνει όλη αυτή τη σκληρή δουλειά, αλλά την έχουν κάνει όλα λάθος». «Τι εννοείς, ξέρεις ότι μιλάω για το τόξο μέχρι το σκάνδαλο, σωστά?» ρώτησε κοροϊδευτικά. «Γνωρίζετε την υπόθεση που εργάζεστε αυτή τη στιγμή?» «Φυσικά», απάντησε ο Τομ, δυσκολεύοντας σταδιακά να καταπνίξει την ψυχραιμία του. «Για, τι ξέρεις, πραγματικά κάτι έχει σωστά». Ο Μάρκ σταμάτησε για μια στιγμή αφού το είπε αυτό. Ο Τομ παρέμεινε σιωπηλός. «Σκέψου το, Τομ. Όλες αυτές οι έρευνες που έγιναν στο εργοστάσιο φιλτραρίσματος, όλα για το τίποτα». Η απάντηση βρισκόταν μπροστά σε όλους όλο αυτό το διάστημα, αλλά όλοι ήταν πολύ απασχολημένοι με το να αναρωτιούνται γιατί όχι αντί να απλώσουν το χέρι, να το πιάσουν και να ανακαλύψουν τι είναι. «Μάρκ, δεν εννοώ ασέβεια εδώ, αλλά μου λες πράγματα που ήδη ξέρω. Θέλω να μάθω ποια είναι η συμφωνία μαζί σου. Τομ, γιατί όταν ξεκινήσαμε αυτό, η άμεση υπόθεση ήταν ότι η εταιρεία ήταν λάθος, τι γίνεται με την πραγματική πηγή του νερού,
γιατί κανείς δεν σκέφτηκε ότι ίσως μόνο η πηγή του νερού, οι πηγές, είναι αυτό που είναι το πρόβλημα, είναι συναρπαστικό στο βαθμό που οι άνθρωποι το έχουν αγνοήσει εύκολα. Βολικός, λέω ότι είναι βολικό γιατί παίζει καλά στα χέρια μας, αλλά δεν θα διακινδυνεύσω να το αφήσουμε να περάσει απαρατήρητο άλλο. Τελικά, θα νικηθούμε σε αυτό. Έχουμε την ευκαιρία εδώ να καταλάβουμε κάτι που θα μας κάνει μεγάλους. Θα ξεπεράσουμε αυτό το σκάνδαλο, Τόμ, και το κοινό θα είναι με δυσπιστία για το πόσο τυφλός ήταν. Σκέψου το, Τόμ. Θα χαιρετιστεί ως μια στιγμή ορόσημο στην ιστορία της δημοσιογραφίας και οι δυο μας θα είμαστε στο επίκεντρο όλων. Για κάποιο σκάνδαλο στην εταιρεία μεταλλικού νερού. Ξέρω ότι δεν ακούγεται μεγάλο θέμα, και για να είμαι πολύ ειλικρινής, πραγματικά δεν θα έπρεπε να είναι. Αλλά τα μέσα ενημέρωσης, το κοινό, το μυστήριο γύρω από αυτό και η αποτυχία να βρεθούν συγκεκριμένα στοιχεία για να υποστηρίξουν αυτό που συμβαίνει. Όλα αυτά μαζί έχουν ξεφύγει από τις αναλογίες που δεν θα έπρεπε ποτέ να έχει εξ αρχής. Όταν αποκαλύψαμε, η απάντηση ήταν τόσο απλή σε όλη τη διάρκεια και που κανείς μέχρι τώρα δεν είχε σκεφτεί καν να εξετάσει λίγο πιο προσεκτικά όλες τις λεπτομέρειες. Θα συζητιέται για εβδομάδες, μήνες στο τέλος. Οι άνθρωποι θα θυμούνται αυτή την ιστορία για τα επόμενα χρόνια, αλλά το πιο σημαντικό, θα μας θυμούνται. Αυτοί που το αποκάλυψαν μία νυχτή, και αυτοί που έφεραν κοινή λογική προσέγγιση στο υπερβολικά περίπλοκο περιστατικό. Αυτοί που στην πραγματικότητα αποφάσισαν να προσπαθήσουν να λάβουν ολόκληρη την ιστορία, αντί για όλους τους υπόλοιπους, που απλώς συνέχισαν να αρμέξουν μια αγελάδα μετρητών. Έχουμε την ευκαιρία να γράψουμε αυτή την ιστορία για να φτιάξουμε μεγάλα ονόματα για εμάς. Δεν πρέπει να το αρνηθείς στον εαυτό σου αυτό, Τόμ, και θα με αφήσουν έξω σε ένα σπίτι για να οδηγήσω πριν καν σε αφήσω να μου το αρνηθείς και αυτό. Αρχίζω να καταλαβαίνω. Ο Τόμ είπε ψέματα. Λυπάμαι, Μάρκ. Έπρεπε να ξέρω καλύτερα. Αν και, φίλε, πρέπει να σου πω κάτι. Τι είναι, Τόμ, μόλις πριν από λίγα λεπτά, συνέβη κάτι πραγματικά μπερδεμένο, τη στιγμή που ήμουν έτοιμος να φύγω μετά την κλήση μας. Άκουσα αυτό το δυνατό θρώισμα από τους θάμνους. Στη συνέχεια, όταν ήμουν έτοιμος να απομακρυνθώ, ακούστηκε αυτό το πραγματικό δυνατό ουριαχτό. Ταρακούνησε ολόκληρο το αυτοκίνητο, φίλε. Τα πάντα στο έδαφος μόλις άρχισαν να τρέμουν. Με μπέρδεψε πολύ. Ταράχτηκα αρκετά γι' αυτό. Είσαι σίγουρος ότι δεν ήταν απλώς ένας ασβός ή κάτι τέτοιο? Συχνά, όταν κάτι συμβαίνει ασυνήθιστα σε κάποιον, το μυαλό του κινδυνεύει να υπερβάλλει τα γεγονότα. Σου λέω, Μάρκ, άρχισε να τρέμει όλο το αυτοκίνητο. Πώς μπορεί να είναι απλώς ένας ασβός? Δεν ξέρω, Τόμ. Πραγματικά αυτό δεν με απασχολεί, ούτε θα έπρεπε να είναι και δικό σου. Χάνεις πολύτιμο χρόνο εδώ ανησυχώντας για μικρά πράγματα, και σπαταλάς και τον δικό μου. Χρειάζομαι να επικεντρωθείς για μένα εδώ, Τόμ, και χρειάζομαι να βεβαιωθείς ότι υπάρχει ένα λογικό κεφάλι βιδωμένο σφιχτά ανάμεσα σε αυτούς τους ώμους των ετών. Μπορείτε να το κάνετε αυτό για μένα? Ξέρεις ότι μπορώ. Απλώς ανησυχώ, είναι όλο. Εντάξει, καλά. Υπάρχει κάτι άλλο έτσι ή μπορώ να πάω τώρα? Μόνο κάτι ακόμα. Προσπαθήστε να το κάνετε ζωηρό. Όλα αυτά που είπες για μένα, αν τα πιστεύεις πραγματικά, τότε γιατί με έκανες να το κάνω αυτό για σένα, γιατί με εμπιστεύτηκες να το κάνω αυτό για σένα? Αν νομίζεις ότι είμαι τόσο αξιολύπητος νοθρός? Ο Μάρκ έμεινε σιωπηλός για μια στιγμή. Τόμ, είσαι ένας πολύ έξυπνος νεαρός άντρας, και αυτό το βλέπω σε σένα, ενώ πολλοί άλλοι όχι. Απέρριψα πολλούς υπέροχους εργατικούς δημοσιογράφους την ευκαιρία να δουλέψουν για μένα επειδή επέλεξα εσάς, και επέλεξα εσάς επειδή συνειδητοποίησα τις δυνατότητές σας. Έχω πιστέψει σε εσάς σε στιγμές που άλλοι μάνατζερ σας αποκαλούσαν απελπιστικό. Είπαν ότι έκανα λάθος που σε πίστευα. Σε παρακαλώ, Τόμ, απέδειξε τους ότι όλη αυτή η πίστη που σου έθεσα ήταν δικαιολογημένη. Δεν πρόκειται να νικήσω εδώ, όμως. Σου λείπει κίνητρο. Σου λείπει η φιλοδοξία, και για να είμαι ομά, είσαι πραγματικά τεμπέλης. Σου λείπει η εμπιστοσύνη σε σένα, όπως η δύναμη της θέλησης, αλλά, Τόμ, έχω δει τι είσαι ικανός. Θυμάμαι ξεκάθαρα όταν μου δείξατε τη διατριβή σας κατά την εισαγωγή σας και θυμάμαι ξεκάθαρα ότι μου δείξατε όλη την έρευνα που κάνατε σε αυτήν. Τότε συνειδητοποίησα ότι έχετε κάτι πραγματικά ξεχωριστό, ότι έχετε βουνά δυνατοτήτων, δυνατότητες να γίνετε ένας πρωτοποριακός δημοσιογράφος. Αλλά πάνω από όλα, γιατί είσαι εδώ απόψε, έξω στο γήπεδο δουλεύεις για μένα, είσαι διακριτικός και ξέρεις πότε και πότε να μην δείξεις το χέρι σου. Και για μια αποστολή που είναι τόσο εμπιστευτική, είστε ο μόνος που μπορώ να εμπιστευτώ. Το στόμα του το μέμενε ανοιχτό όταν τον υποδέχτηκαν με τον τόνο κλεισίματος για δεύτερη φορά εκείνο το βράδυ, και έμεινε ανοιχτό ενώ το άκουγε αδιάφορα για σχεδόν 2 λεπτά. Τα λόγια του Μάρκ επαναλήφθηκαν στο κεφάλι του, και έμεινε ακίνητος για λίγα δευτερόλεπτα, προσπαθώντας να συνενώσει αυτά που έλεγε.
Παρά τους επένους που του είχε αποσπάσει ο Μάρκ προς το τέλος του τηλεφωνήματος, ο Τομ εξακολουθούσε να κρατά το ξέσπασμά του, βρίσκοντας τον εαυτό του να αρχίσει να μην τον εμπιστεύεται. Όσο και αν προσπαθούσε να είναι στην ίδια σελίδα με τον Μάρκ, απλά δεν μπορούσε να δει τη λογική πίσω από τη σκέψη του. Γιατί πρέπει να εμπιστευτώ ένα ακίνητο για κάποια στοιχεία, γιατί να μην ανοίξετε απλώς μια έρευνα ή να κοινοποιήσετε αυτές τις πληροφορίες στο κοινό, σίγουρα έτσι θα μπορούσε ακόμα να λάβει την αναγνώριση που τόσο απεγνωσμένα λαχταρά. Στο κεφάλι του Τομ, τίποτα από αυτά δεν μπήκε απλά στη θέση του. Ο Τομ σκαρφάλωσε στον ξύλινο φράχτη, φορώντας για να μην πιάσει κανένα από τα σκισίματα στο τζιν του στα καλώδια. Θυμήθηκε πως στην αρχή της νύχτας είχε σημαδέψει καρφίτσα σαν αυτόν τον τρέμουλο, χωρίς σπονδυλική στήλη, χωρίς λαιμό, τον οποίο πίστευε ότι δεν θα είχε πρόβλημα να τον εξαναγκάσει. Σε λιγότερο από μία ώρα, οι ρόλοι είχαν αντιστραφεί εντελώς. Σαν κάτι που ένας αρουραίος έσυρε έξω από ένα χαντάκι, οι λέξεις επαναλαμβάνονταν με τσιμπήματα στο μυαλό του Τομ όταν τα πόδια του χτύπησαν στο γρασίδι. Η δροσιά διαπέρασε τα παπούτσια και τις κάλτσες του Τομ, και τα πόδια του γίνονταν απόσβεση και απόσβεση με κάθε βήμα που περνούσε στο χωράφι. Μετά από σχεδόν 3 λεπτά περπάτημα, τα βήματά του άρχισαν να κατεβαίνουν όλο και πιο γρήγορα, που σημαίνει ότι άρχιζε την κάθοδό του στον λόφο. Σταμάτησε για μια στιγμή για να παρατηρήσει το περιβάλλον του. Κοίταξε τους σχηματισμούς στη μόλις ορατή λιμνούλα που αντανακλούσαν έναν κρύο νυχτερινό ουρανό. Έβγαλε το τηλέφωνό του από την τσέπη του για μια ακόμη φορά, άνοιξε την κάμερα και ενεργοποίησε το φλας για καθαρή θέα. Η λάμψη φώτιζε ολόκληρη την πλαγιά του, τόσο φωτεινή στην κορυφή που μπορούσες να δεις τις μεμονωμένες σταγόνες δροσιάς σε κάθε λεπίδα γρασιδιού, αλλά έσβησε κάτω από το λόφο σε μια αμυδρή λάμψη, που σχεδόν έφτασε στην ακτή της λίμνης. Και είναι πιο φωτεινό από όσο νόμιζα ότι θα ήταν, πολύ πιο φωτεινό. Σκέφτηκε ο Τομ από μέσα του. Ο Τομ συνέχισε το περπάτημα του, προσπαθώντας να μην γλιστρήσει, κάτι που του φάνηκε δύσκολο, φορώντας παπούτσια από καμβά ενώ κατηφόριζε σε κρύο, βρεγμένο γρασίδι. Η ακτογραμμή άρχισε σιγά σιγά να γίνεται πιο ορατή. Ο Τομ κοίταξε την επαναλαμβανόμενη διαδικασία των λεπτών υδάτων που έτρεχαν από τη λιμνούλα καθώς έτρεχε στην πλαγιά, το ένα πόδι μπροστά από το άλλο. Έβρικε τη βοτσαλωτή, νεαρή άμμο. Πριν υποχωρήσετε για μια στιγμή, και στη συνέχεια αναβλήσετε ξανά στην ακτή. Όταν ο Τομ μπόρεσε να δει λίγα μέτρα απέναντι από τη λίμνη και ένιωσε το τρίξιμο του γρασιδιού και το ράγισμα των μικροσκοπικών βότσαλων κάτω από τα δύο μισά του αριστερού του ποδιού, άνοιξε το βίντεο. Ο Τομ έμεινε ακίνητος, γνωρίζοντας ότι όταν έπρεπε να κινηθεί, θα έπρεπε να έρπει κατά μήκος της ακτής αργά και ήσυχα. Συγκέντρωσε τις αισθήσεις του στη σιωπηλή, κυματισμένη λιμνούλα για λίγο, προσδοκώντας κάποια μορφή ήχου ή κίνησης που ήλπιζε ότι θα μπορούσε να εντοπίσει. Οι κυματισμοί ήταν έντονοι και ταξίδεψαν νοτιοδυτικά για προσδόκητα μήκη προτού χαθούν σε πιο ρηχά νερά. Τότε ήταν που κάτι τον χτύπησε. Η νύχτα ήταν βουβή και ο δροσερός αέρας απουσίαζε ακόμα και από το πιο ελαφρύ αεράκι. Ο Τομ συνέχισε να κατευθύνει το λαμπερό φως σε όλη τη λίμνη, σαν προβολέας που ταξιδεύει σε έναν μεταμεσονύκτιο ουρανό. Το κράτησε ακίνητο για μια στιγμή, μελετώντας τους κυματισμούς καθώς διέσχιζαν το φως πριν εξαφανιστεί πίσω στις γύρω σκιές από τις οποίες αναδύθηκαν. Έκανε το πλάι αργά προς τα δεξιά, προσπαθώντας να κινηθεί σιωπηλά, ελπίζοντας ότι δεν ήταν κάποιο πλάσμα που προκαλούσε τους κυματισμούς, ή τουλάχιστον ένα πλάσμα που δεν θα τρόμαζε αν άκουγε τον παραμικρό ήχο που έρχεται από μακρινή απόσταση. Ο Τομ έλεγχε σχολαστικά κάθε μη του σώματός του, φροντίζοντας να μην κάνει κανέναν ήχο που θα μπορούσε να τρομάξει όμικρον με τόνο, τι και αν προκαλούσε τον κυματισμό. Παρακάμπτει με απόλυτη εστίαση, κάνοντας το για κάτι που ένιωθε σαν μερικά δευτερόλεπτα. Κοίταξε το έδαφος γύρω από τα πόδια του για τυχόν εμπόδια και μετά ξανά στο τηλέφωνό του. Όταν κοίταξε την ώρα στο πάνω μέρος της οθόνης του, παρατήρησε ότι είχαν ήδη περάσει 3 λεπτά. Όσο περίεργο και αν ήταν, ο χρόνος είχε μόλις φαινομενικά γλιστρήσει, αυτό που είχε πραγματικά ανησυχήσει τον Τομ ήταν πως η μπαταρία του είχε πέσει κατακόρυφα από 57% σε 23% από τότε που είχε αφήσει το αυτοκίνητό του. Ωστόσο, απέρριψε την ανησυχία του και κοίταξε πίσω στη λίμνη, αφού βεβαιώθηκε ότι δεν υπήρχε τίποτα μπροστά του που θα μπορούσε να κάνει έναν ήχο αν τη χτυπούσε ξαφνικά. Εστίασε στο φως, παρατηρώντας ότι οι κυματισμοί τώρα περνούσαν στο φως με μεγαλύτερες ταχύτητες και άρχιζαν να γίνονται πιο κυκλικοί. «Πλησιάζω», σκέφτηκε ο Τομ. Ο Τομ δίστασε ξαφνικά όταν έπιασε μια ματιά σε ένα πολύ πιο αχνό φως στη δεξιά άκρη του ματιού του. Ένιωθε τα μάτια του να μετακινούνται δεξιά, μέχρι το πίσω μέρος του κρανίου του, κρατώντας το φως της κάμερας σταθεροποιημένο στην τρέχουσα θέση του. Παρακολούθησε τη μυστηριώδη λάμψη να μετατοπίζεται πιο βαθιά κάτω από την επιφάνεια για περίπου 1 λεπτό. Υπήρχαν εκατοντάδες μικροσκοπικά, ξεθοριασμένα λευκά σωματίδια, όλα έτρεχαν γρήγορα προς τα πάνω πριν καούν,
αλλά η ίδια η σφαίρα φωτός ήταν σταθεροποιημένη σε μια ενιαία θέση και παρέμεινε σε μια συνεχή διαδρομή, ανεβαίνοντας ελαφρώς προς τα πάνω και στάζοντας προς τα δεξιά πολύ αργά. Ο Τόμ μετακίνησε το φως της κάμερας, αναζητώντας την περιοχή της επιφάνειας κάτω από την οποία κινούνταν η μπάλα φωτός. Ανακάλυψε ένα μικρό κυκλικό τμήμα, όπου το νερό έβγαζε φυσαλίδες και πιτσιλίστηκε ελαφρά σαν ένα μικροσκοπικό θερμοπίδακα και είδε τους κυματισμούς να εκπέμπονται προς τα έξω από γύρω του. Το κοίταξε άναυδος από το πόσο σιωπηλό ήταν. Προσπάθησε να το ακούσει με προσήλωση, αλλά το μόνο που ανακάλυψε ήταν ότι η σιωπή της μεταμεσονύχτιας εξοχής είχε γίνει ξαφνικά πιο άβολα στοιχειωμένη. Τοποθέτησε και τα δύο του χέρια στο τηλέφωνό του, προσπαθώντας να τα κρατήσει και τα δύο σταθερά, ακολουθώντας τη σφαίρα του φωτός καθώς έκανε πολύ αργά το δρόμο της στη λίμνη. Χτύπησε το κουμπί εγγραφής βίντεο στην οθόνη του τηλεφώνου του, ακριβώς τη στιγμή που το πιο σκοτεινό μέρος του φωτός της κάμερας μπήκε μέσα στο πυκνό δάσος στη δεξιά όχθη. Η σφαίρα φωτός έγινε ψηλότερη και η κορυφή της έπαψε να σβήνει προς τα πάνω, γινόταν πιο φωτεινή και συνεπής. Ήταν σαν να παρακολουθούσε την αντανάκλαση του φεγγαριού να γλιστράει στη λιμνούλα και γρήγορα προς τα εμπρός. Η λάμψη συνέχιζε να πλησιάζει την επιφάνεια, περίπου με τον ίδιο ρυθμό που έμπαινε στη δεξιά πλευρά. Ο Τόμ ένιωσε ένα σκληρό εξόγκωμα να σχηματίζεται στο κάτω μέρος του λαιμού του καθώς συνέχιζε να παρακολουθεί τα φώτα που αναβοσβήνουν από το κάτω μέρος, βλέποντάς τα να εξελίσσονται σε μια συμπαγή φιγούρα καθώς πλησίαζαν στην επιφάνεια. Ένα αίσθημα νοσηρότητας τον χτύπησε όταν άρχισαν να μοιάζουν με κάτι που ήταν αόριστα ανθρωποειδές. Τι στο διάολο? Ο Τόμ ψιθύρισε στον εαυτό του, με τον ήχο των λόγων του να ενισχύεται από την νεκρή σιωπή των αχανών πηγών. Η όρασή του έγινε ακατευθυντική και αδιάφορη και το τηλέφωνο του άρχισε να τρέμει ανάμεσα στη σφιχτή λαβή στα δύο του χέρια, προκαλώντας το φως της κάμερας να τραβήξει βίαια γύρω από την επιφάνεια της λίμνης. Ανέπνευσε βαριά με δυσπιστία όταν άρχισε να ξεχωρίζει κάτι που έμοιαζε με μακριές, χοντρές, δασίτριχες σκάλες που ταλαντεύονταν αργά πάνω κάτω από το ανεξήγητα γρήγορα αναβράζον νερό. Το ανθρωποειδές φως σταμάτησε λίγο πριν την όχθη της λίμνης. Έμεινε εκεί, εντελώς ακίνητο. Η μόνη του κίνηση είναι ότι το σώμα του που λυγίζει από τους κυματισμούς, φαίνεται μόνο μέσα από τα μάτια του Τόμ. Ο Τόμ ήθελε απεγνωσμένα να τρέξει, αλλά ο κίνδυνος να προκαλέσει ξανά την ψυχραιμία του Μαρκ μέσα στο πλήρες βίντεο τον τρόμαξε περισσότερο από τη μυστηριώδη λάμψη από τη λίμνη. Ένιωθε σαν ποντίκι εγκλωβισμένο. Ο Τόμ το είδε να παραμένει στάσιμο, καταφέρνοντας να ελέγξει τα χέρια του ώστε το φως να παραμείνει πιο ακίνητο. Κράτησε την κάμερα εστιασμένη σε αυτό όσο ακίνητη μπορούσε, ελπίζοντας ότι σύντομα θα διαλυόταν, θα εξαφανιστεί ή όλα τα σωματίδια θα κατέρεαν στον πυθμένα της λίμνης και απλά θα εξαφανίζονταν. Ήλπιζε ότι αν επέστρεφε με κάτι τέτοιο, θα ήταν αρκετό για τον Μαρκ να συνθέσει μια ιστορία. Το φως ξαφνικά εκτοξεύτηκε προς τα πάνω έξω από το νερό, χωρίς ούτε ένα βουητό, η ορμή στέλνει χιλιάδες μικροσκοπικά σταγονίδια στον αέρα και τα απλώνει ολόγυρα σαν συντριμμιά από μια έκρηξη. Ο Τόμ, ξαφνιασμένος από την απροσδόκητη κίνηση, προσπάθησε να εστιάσει ξανά σε αυτό αφού τρεμούλιασε, νιώθοντας ακόμα ταραγμένος. Όταν οι σταγόνες του νερού έπεσαν και πάλι, έπεσαν πίσω στη λίμνη χωρίς να κάνουν ήχο. Ο Τόμ πάγωσε όταν ανέλυσε πλήρως το φως. Τα απροσάρμοστα μάτια του έβλεπαν μόνο μια αμυδρή λάμψη σε σχήμα κυλίνδρου. Όταν τα μάτια του είναι συντονισμένα αφού το σοκ τον έπιασε ξαφνικά, κατάφερε τελικά να τα καταφέρει. Έβγαλε ανώμαλα, μακριά, λεπτά πόδια, τα μυτερά ίσια προς τα κάτω, κάνοντας το μακρύ, λεπτό πόδι του να μοιάζει με ξυλοπόδαρο. Έπειτα είδε το μακρύ, σκισμένο φόρεμά του και το ακολούθησε μέχρι τα συρμάτινα, πτωματικά μπράτσα του. Τα κρέμονται από το βάρος των χεριών του, τα μακριά, αιχμηρά, οδοντοτά νύχια του. Πάνω και πάνω το ακολούθησε μέχρι τα δασίτριχα, τσαλακωμένα, κυματιστά μαλλιά του. Το στεφανωμένο μπροστά, το κρεμασμένο σε τόσο χαμηλή γωνία, έμοιαζε σαν το πάνω μέρος της σπονδυλικής του στήλης να είχε λυγίσει αργά και μετά ξαφνικά έσπασε, πετώντας το κεφάλι του τόσο γρήγορα προς τα εμπρός που άνοιξε ρογμές στη μαλακή σάπια σάρκα στο απεριποίητο δέρμα του λαιμού της, σαν ένα λάστιχο που είχε τεντωθεί προς τα έξω από τα δύο άκρα ενός παιδιού που προσπαθούσε να ενώσει. Η κάμερα άρχισε πάλι να αναπηδά βίαια. Ο Τόμ προσπάθησε να συζητήσει με τον εαυτό του, αλλά η εξωτερική της παρίσφρηση τράβηξε όλη τη λογική από το μυαλό του. Οι μόνες σκέψεις που μπορούσε να κάνει ο Τόμ ήταν οι αγωνιστικές σκέψεις για τη φυσική εμφάνιση του φωτός. Παρακολούθησε τη λαμπερή ύπαρξη να αιωρείται μέσα από τα πλάνα που απαθανάτησε στην κάμερα. Όπως εκείνη, ο Τόμ ήταν παγωμένος ακόμα και προσπαθούσε για δεύτερη φορά εκείνο το βράδυ για διαφορετικούς λόγους, με τον καλύτερο δυνατό τρόπο να μην βγάλει ήχο. Τόμ παρέμενε τελείως ακίνητο, αιωρούμενο πάνω από τη λίμνη, με σταδιακά όλο και λιγότερες σταγόνες που εξακολουθούν να χτυπούν βουβά στη λίμνη καθώς ο δεύτερος παρασύρεται αργά.
Ο Τόμ συνέχισε να παρακολουθεί το ακίνητο μέσα από το βίντεο ηχογράφησης με μια περίεργη περιέργεια για το πότε τελικά θα άρχιζε να κινείται ξανά, αλλά τρομοκρατημένος από τη σκέψη ότι θα άρχιζε να αιωρείται προς το μέρος του. Ένιωσε ένα τσουχτερό αεράκι να του χαϊδεύει το δέρμα, νιώθοντας τη διέγερση της χήνας να τρυπά σε όλα τα μπράτσα του και μετά σε όλο του τον κορμό. Το πρόσωπο και ο λαιμός του, τα μόνα μέρη του δέρματος που δεν προστατεύονταν από τα ρούχα του, ένιωθαν σαν να ψεκάζονται ελαφρά με νερό από ένα μπουκάλι και μετά να παγώνουν γρήγορα. Συνέχισε να την κοιτάζει στην οθόνη του τηλεφώνου του, αλλά το μόνον παρέμεινε ακίνητο, αιωρούμενο στη σταθερή του θέση πάνω από το νερό. Το κεφάλι του έπεσε κάτω στο στήθος του, με το στέμμα της να δείχνει προς το πυκνό σύμπλεγμα δέντρων στη δεξιά όχθη. Ο Τόμ έγειρε ελαφρώς το κεφάλι του και χτύπησε το πάνω μέρος του τηλεφώνου για να ελέγξει τη διάρκεια ζωής της μπαταρίας του. Τότε ήταν που παρατήρησε ότι υπήρχε μια χλωμή προς τα μέσα ημισέλινος φωτός που προστατεύει την κορυφή της όρασής του. Μια αίσθηση καταστροφής τον κατέτρωγε πλήρως. Κοίταξε πίσω στην κάμερα, βλέποντας τη λαμπερή λευκή γυναίκα να επιπλέει ακόμα πάνω από το νερό στην ίδια θέση ακριβώς έξω από την όχθη. Ακόμη και μέσα από αυτή την τεταμένη δοκιμασία, ένιωσε μια ηρωνική ελαφριά ανακούφιση. Όταν σήκωσε πλήρως το κεφάλι του και κοίταξε ψηλά, το λαμπερό πρόσωπο μιας νεαρής, αποσυντηθέμενης γυναίκας τον συνάντησε πρόσωπο με πρόσωπο. Ο Τόμ ούριαξε, σκόνταψε λίγα μέτρα πίσω ενώ έσφιξε το τηλέφωνο ανάμεσα στα χέρια του, πριν το ρίξει στην άμμο λίγα μέτρα δεξιά του. Σύρθηκε προς τα πίσω όσο πιο γρήγορα μπορούσε, νικημένος με εξωθενωτικό φόβο και αβεβαιότητα, προσπαθώντας να αλλάξει τον εγκέφαλό του σε μια προσέγγιση όπου θα μπορούσε να εξωστρακίσει αυτά τα επικίνδυνα συναισθήματα. Έπιασε την άμμο με τα χέρια του, προσπαθώντας να πιεστεί στα πόδια του, αλλά έχασε την ισορροπία του και έπεσε ξανά στην πλάτη του. Όταν το επιχείρησε για δεύτερη φορά, εκείνη είχε πλησιάσει πιο κοντά του και έκανε περαιτέρω οπτική επαφή. Κατά λάθος μελέτησε την ύπαρξή της, βλέποντας το στρεβλό λαιμό της, αλλά έκανε το κεφάλι της να βγει μπροστά σαν φίδι που προσεύχεται. Τα σημαδεμένα μαγουλά της, το κενό, αδύνατο μέγεθός της και το ανάποδο λοξό στόμα της, όλα λαμπερά λευκά, όλα περιγραμμένα σε λεπτές μαύρες γραμμές. Ο Τόμ βρήκε ξανά την ισορροπία του καθώς τα άδεια μάτια της γυναίκας άρχισαν αργά να σκιάζονται σε πορτοκαλί και τα νεστραμμένα χείλη της άνοιξαν πλάγια, αποκαλύπτοντας τα υπερμεγέθη τριγωνικά δόντια της. Ανυψώθηκε στο έδαφος λίγα μόνο μέτρα μακριά, υψώθηκε και τον πλησίασε γρήγορα, κρατώντας το φλογερό της πορτοκαλί βλέμμα καρφωμένο στα μπερδεμένα μάτια του Τόμ. Τα ένιωθε να καίγονται σε αόρατη λεπτή γραμμή ακριβώς μέσα από τα μάτια του, να τρυπούν το λεπτό κρανίο του και να πυροβολούν μέχρι το κέντρο του κεφαλιού του. Ο Τόμ συνήλθε, γύρισε και άφησε το τηλέφωνό του στην ακτή και άρχισε να τρέχει πίσω στο λόφο. Ένιωσε τη ζέστη να επιστρέφει στο σώμα του όταν έτρεξε πιο μακριά της, σαν φθαρμένα ρεύματα ζωής που τροφοδοτούσαν με καύσιμα τις παγωμένες φλέβες του. Δευτερόλεπτα αφότου ο Τόμ άρχισε να τρέχει, η γυναίκα άφησε έξω μια μακριά φάλαινα που ούρλιαζε που ο Τόμ ένιωσε να δονείται τα κόκαλά του, άφησε ένα έντονο κουδούνισμα στα αυτιά του και του έδωσε ένα τόσο νοσηρό αίσθημα θανάτου που το εσωτερικό του έμοιαζε με σάπιο πυρήνα μήλου. Όταν προσπάθησε ο μικρομετόνο, την μπορούσε να αγνοήσει το κλάμα της, κάνοντας τεράστια βήματα μέχρι το λόφο και πιέζοντας τον εαυτό του στα άκρα του για να κρατήσει μια μεγάλη απόσταση μακριά της. Δεν μπορούσε να ακούσει τον ήχο των ποδιών του να χτυπούν το βρεγμένο γρασίδι μέσα από το κουδούνισμα, αλλά έφραξε και τα δύο αυτιά του. Μέσα σε λίγα δευτερόλεπτα, η ακοή του είχε αχρηστευτεί, αφήνοντας τον ανίκανο να καταλάβει αν εξακολουθούσε να κλαίει ακόμα και να τον ακολουθεί. Λίγο πριν φτάσει στην κορυφή, ένιωσε τα εξογκώματα της χήνας να τρυπώνουν ξανά στην πλάτη του. Γύρισε τον κρύο λαιμό του πίσω, κρατώντας το υπόλοιπο σώμα του να τρέχει μπροστά και είδε το εξαγριωμένο πρόσωπό της, τα φλογερά μάτια της να κοιτάζουν ακριβώς την πλάτη του, νιώθοντας να κοιτάζουν κατευθείαν σε μια ψυχή και να τη μετατρέπουν σε μαύρη σκόνη στάχτη. Όταν έφτασε στην κορυφή του λόφου, με το σώμα του να γινόταν όλο και πιο κρύο καθώς έτρεχε άσκοπα στο μαύρο, αναζητώντας τον φράχτη που είχε σκαρφαλώσει στην αρχή της νύχτας. Κάτι ήταν διαφορετικό, κατάλαβε ο Τόμ μέσα από την καταιγίδα του πανικόβλητου μυαλού του. Αν και ήταν γεμάτος αμφιβολίες, συνέχισε να κάνει σιγμαπυρογετανίταφ, το σώμα του βαρύνει από την κούραση, οι πνευμονές του ανίκανοι να ανταποκριθούν στις απαιτήσεις του ενστίκτου επιβίωσής του, ολόκληρο το σώμα του έτρεμε από την αίσθηση παγώματος που τον τύλιγε. Διατήρησε την ταχύτητά του και όταν έσφαξε τα μάτια του όσο πιο οδυνηρά μπορούσε, πασχίζοντας να αντιμετωπίσει την πίεση του όντως που τον έπιανε γρήγορα, κατάφερε τελικά να εντοπίσει τον φράχτη ακριβώς μπροστά του. Ο Τόμ συνέχισε να τρέχει, λαχανιάζοντας βαριά, διαπραγματεύοντας στο μυαλό του όποια μεγαλύτερη δύναμη μπορεί να υπάρχει, ώστε να μην του τελειώσει ο ατμός πριν φτάσει στο φράχτη. Ωστόσο, συνέχισε να πλησιάζει όλο και πιο κοντά του, με το παρκαρισμένο αυτοκίνητό του ακριβώς πίσω του, και για μια στιγμή φαινόταν ότι η απελπισμένη οικεσία του Τόμ είχε αποδώσει. Κάτι ακόμα δεν πήγαινε καλά, επανέλαβε στον εαυτό του προβληματισμένος. Τι ήταν, ωστόσο, συνέχισε να σιγμαπυροετανίταφ, και οι δύο σειρές δοντιών χτυπούσαν το ένα το άλλο, κάνοντας χρήση όλης της ενέργειας που είχε για να φτάσει στο αυτοκίνητό του. Τελικά πλησίασε τον φράχτη, πηδώντας τη δεύτερη προεξοχή και με τα δύο του πόδια, πηδώντας ακριβώς από πάνω του και προσγειώθηκε δυνατά στην άλλη πλευρά, στέλνοντας φινάκια πόνου μέχρι και στα δύο του πόδια. Έφυγε κουτσένοντας όσο πιο γρήγορα μπορούσε μακριά από τον φράχτη και έσφιξε το χέρι του στην τσέπη του για να ψάξει για τα κλειδιά του αυτοκινήτου του, γυρνώντας για να την προσέξει καθώς το έκανε.
Την είδε να επιπλέει ακίνητη πίσω από το φράχτη, κοιτάζοντας κάθε του κίνηση, ένα βλέμμα περιφρόνησης χαραγμένο στο πρόσωπό της. Ο Τομ δεν σταμάτησε για να σκεφτεί γιατί είχε σταματήσει να τον ακολουθεί ή γιατί δεν αιωρούνταν πάνω από τον φράχτη μετά από αυτόν. Το μόνο που ήξερε ήταν ότι μόλις βρισκόταν στο αυτοκίνητό του και έβγαινε από εκεί, θα ήταν ασφαλής και δεν θα χρειαζόταν ποτέ να κοιτάξει πίσω σε αυτό το γεγονός. Έκανε 2 φορές κλικ στο κουμπί ανοίγματος στα κλειδιά του αυτοκινήτου του για να μπει στο αυτοκίνητό του, χωρίς απάντηση. Φύτεψε την παλάμη του στο παράθυρο και προσπάθησε ξανά, χωρίς απάντηση. Μπλοκάρει το κλειδί στην τρύπα, ανοίγοντας το αυτοκίνητο με το χέρι. Άνοιξε την πόρτα, πήδηξε στο κάθισμα και έσπρωξε το κλειδί στην ανάφλεξη, κοιτάζοντας έξω το παρμπρίζ ενώ το έκανε, καθώς εκείνη άρχισε να καίει ξανά το κεφάλι του με το φλογερό πορτοκαλί βλέμμα της. Όταν έστριψε το κλειδί, το αυτοκίνητο δεν απάντησε. Έλα. Η σκέψη πέρασε γρήγορα στο ξέφρενο μυαλό του Τομ. Το δοκίμασε ξανά, χωρίς απάντηση. Συνέχιζε να προσπαθεί και να προσπαθεί, αλλά είχε το ίδιο αποτέλεσμα κάθε φορά. Πάγωσε όταν έτρεχε πίσω στο γήπεδο. Είχε παρατηρήσει ότι κάτι δεν πήγαινε καλά. Το χωράφι ήταν σκοτεινό, πολύ σκοτεινό. Η προβολή στο αυτοκίνητο δεν ήταν αναμένη. Τα άφησε επάνω όταν σκαρφάλωσε για πρώτη φορά στον φράχτη εκείνο το βράδυ και διέσχισε το κρύο υγρό χωράφι. Είχε αφήσει τα φώτα αναμένα και η μπαταρία του αυτοκινήτου είχε σκοτωθεί. Σε μια απεγνωσμένη προσπάθεια γρήγορης απόδρασης, είχε εγκαταλείψει το τηλέφωνό του στην ακτή. Κοίταξε το τιμόνι και η πόρνη και η δυσπιστία, σημαδεύουν λέξεις που επαναλαμβάνονται στο μυαλό του. Σαν να ήταν συγχρονισμένα τα μυαλά τους, σηκώθηκε πάνω από το φράχτη και στον αέρα και αιωρήθηκε προς τα εμπρός ώσπου έφυγε από τη θέα του παρμπρίζ και η λάμψη της αναδύθηκε ακριβώς πάνω από το καπό. Χτύπησε την οροφή του αυτοκινήτου. Χτύπησε ξανά και ξανά. Με το 4ο χτύπημα, ακούστηκε ένα σφίξιμο στο αυτί, θόρυβο σχίσματος και το γυαλιστερό λευκό χέρι της και τα μακριά αιχμηρά νύχια της έσπασαν τη ατσάλινη οροφή του αυτοκινήτου. Στη συνέχεια, ακολούθησε το άλλο της χέρι και μετά χρησιμοποιώντας τα, λύγησε το ατσάλι πίσω και έστριψε οδοντωτές γραμμές σαν να ήταν μαλακές χορδές τυριού. Ο Τομ κοίταξε επίμονα τα λαμπερά πορτοκαλί μάτια της, με το ανεστραμμένο στόμα της να ανοίγει προς τα πλάγια, αποκαλύπτοντας αυτά τα φρικιαστικά, μακριά, κοφτερά δόντια, μια χορδή σάλιου έσταζε από το στόμα της και πάνω στο μάγουλο του Τομ, παγώνοντας τον αμέσως και τον τσίμπησε. Τα κούφια μάγουλα της βυθίστηκαν προς τα μέσα καθώς ανέπνεε ένα παγερό αεράκι ανάμεσα από τους οδοντωτούς κοινόδοντες της. Τα μάτια του Τομ γέμισαν ανεξέλεγκτα με δάκρυα καθώς άφησε έξω μια τελευταία φάλαινα που έσπασε τη γη. Το αυτοκίνητο άρχισε να τρέμει και ο Τομ γρήγορα κοφεύτηκε μέσα σε δευτερόλεπτα. Ο Τομ κοίταξε επίμονα αυτά τα φλεγόμενα, άδεια πορτοκαλί μάτια καθώς τραβούσε τον εαυτό της προς τον νυχτερινό ουρανό. Ο Τομ έστρεψε ελαφρά το κεφάλι του στο πλάι και είδε σταγόνες αίματος να πέφτουν στο κάθισμα από αυτό που υπέθεσε ότι ήταν ένα από τα αυτιά του που ηχούν. Τα καυτά του δάκρυα που έβρασαν τον τσίμπησαν το πρόσωπό του τόσο πολύ όσο το κρύο σάλιο της, αλλά όταν προσπάθησε να σηκώσει το χέρι του για να το σκουπίσει, διαπίστωσε ότι οι μύες του είχαν παγώσει συμπαγείς. Όταν δεν ένιωσε τίποτα για λίγα δευτερόλεπτα ακόμα, γύρισε αργά το λαιμό του προς τα αριστερά και κοίταξε πίσω της. Και όσο γρήγορα της έκοψε το πλάι για άλλη μια φορά, εκείνη έβγαλε μια ακόμα γη-συντριβή, ανήκουστη κραυγή. Κατέβηκε γρήγορα, εξακολουθώντας να ουρλιάζει με το πλάγιο στόμα της καθώς πετούσε προς το μέρος του με τεράστια ταχύτητα. Το τελευταίο πράγμα που ένιωσε ο Τομ ήταν η κρύα κραυγή της που ξεφλούδιζε οδυνηρά το δέρμα στο πρόσωπό του και το γρήγορα εξασθενημένο όραμά του βλέποντας τα αιχμηρά, οδοντωτά της δόντια να προεξέχουν από το στόμα της καθώς πριόνιζε θολά προς το μέρος του.